η ανηφόρα. Κάθε λογή ανηφόρα είναι πάντα η μία όψη, γιατί από τη ζωή προέρχεται και η ζωή κάθε άλλο παρά επίπεδη είναι. Όλοι μας εξτομίσαμε βογγητά και ύβρις στην κάθε ανάβαση, μα πάντα η ανταλλαγή με την κατηφόρα που ζημιώνει την προσμονή. Το κάθε ταξίδι προσμένει άλλωστε αυτή την ανταλλαγή. Η πιο διάσημη ανηφόρα είναι αυτή του έρωτα. Η πιο πολύπλοκη, ανεξερεύνητη και με την πιο ενδιαφέρουσα διαδρομή. Για άλλους είναι μια μόνιμη ανάβαση αυτή η διαδρομή και για πολλούς μια διαδρομή χωρίς ανηφόρα, με μόνιμη κατηφόρα κατευθείαν σε ανοιχτά σκέλια. Χάνοντας την ελπίδα της κορυφής που η κάθε ανάβαση κατακτά με υδρότα για να φτάσει ο ρηβάτης εν τέλει στην ποθητή κορύφωση. Τώρα κατάλαβα πως τόσες πτώσεις όλα τα χρόνια της πορείας μου ήταν από την αφέλεια να βαδίζω μόνιμα σε κατηφόρες. Και τώρα ποτέ μου δεν ένιωσα πιο ελεύθερος, πιο κοντά στη φύση μου. Βρήκα σε αυτή την ανάβαση εκείνες τις παιχνιδιάρικες ελπίδες που ζητούν το οξυγόνο εκεί ψηλά για να γεννηθούν και τους πιο μεγάλους ποιητές να την εξυμνούν. Είμαι ξανά κοντά στη φύση μου, μαζεύοντας συγκινήσεις που έρχονται από όλες τις πλαγιές. Διασχίζω φάσεις πληρότητας και οσμής σαν τότε που ήμουν ένα ζώο μέσα στο δάσος. Αυτό είναι το μυστικό που ανακάλυψα πηγαίνοντας ψηλά, χωρίς κάποιον σκοπό, σε ένα βουνό, απλά ως αναβάτης.